συντρόφισσες και σύντροφοι, την Κυριακή πρέπει να στείλουμε ένα διπλό μήνυμα. Ένα μήνυμα απομείωσης και αποδυνάμωσης της κυβέρνησης Μητσοτάκη και ένα ισχυρό μήνυμα ενδυνάμωσης και ενίσχυσης του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Λοιπόν, ας υποδεχτούμε τον πρόεδρό μας, τον Στέφανο Κασελάκη. Γεια σας. Γεια σου. Γεια σας, πολίτες της Θεσσαλονίκης, πολίτες της Μακεδονίας, φίλες και φίλοι. Έρχομαι για δεύτερη φορά μέσα σε δύο μόλις εβδομάδες στην πόλη σας. Χαίρομαι για τα χαμόγελα. Γιατί θέλω να σας δείξω όσο μπορώ, έστω και συμβολικά, αυτό που σας είπα πριν από λίγες μέρες. Ότι αναλαμβάνω προσωπικά τη Θεσσαλονίκη. Θα είναι η πρώτη μας προτεραιότητα. Γιατί η συμπρωτεύουσα έχει αδικηθεί όσο δεν πάει από συντηρητικούς πολιτικούς. Έχετε ζήσει μια κοροϊδία διαρκείας. Από την τρύπα του Κούβελα, πριν καν γεννηθώ, μέχρι την εξαγγελία του Πρωθυπουργού ότι θα επεκτείνει ένα μετρό που δεν υπάρχει. Από το κυκλοφοριακό και το περιβάλλον μέχρι τοπικούς άρχοντες που αντί να κάνουν έργα άδειαζαν τα ταμεία. Σε εσάς λοιπόν που ξέρετε πρώτο χέρι τι θα πει να σε αδικούν, θέλω να μιλήσω σήμερα πολύ διαφορετικά. Σήμερα θα σας πω όλες τις αλήθειες μου. Και αξιολογήσετε εσείς. Και ας τις αξιολογήσουν όλοι οι Έλληνες πολίτες. Η πρώτη μου αλήθεια λοιπόν είναι ότι δεν είμαι επαγγελματίας πολιτικός. Και δεν θα ήθελα να είμαι. Γιατί επαγγελματίας πολιτικός στην χώρα μας κατάντησε να σημαίνει να λες ψέματα, να μιλάς ξύλινα χωρίς να λες τίποτα, να εκμεταλλεύεσαι αξιώματα και να προσθέτεις κάθε χρόνο και άλλα σπιτάκια στο ποθενέσχε σου. Είμαι επιχειρηματίας με δραστηριότητα στην Αμερική όπου ζούσα 21 ολόκληρα χρόνια. Που σημαίνει αγωνίστηκα, πέτυχα, έβγαλα κάποια χρήματα. Δεν πήρα ποτέ ούτε ένα ευρώ δημόσιο χρήμα. Και δεν ήρθα εδώ για να βγάλω ούτε ένα ευρώ στην πλάτη του ελληνικού λαού. Οι πειρατές δεν βρίσκονται στην Κουμουνδούρου. Σε άλλα κόμματα που οφείλουν 500 εκατομμύρια ευρώ βρίσκονται. Λοιπόν, την οικονομία, φίλες και φίλοι, την ξέρω και την ξέρω καλά. Άλλωστε, εκεί δούλεψα, εκεί πέτυχα. Και ως προς τα υπόλοιπα, η ζωή τα έφερε και είμαι εδώ μπροστά σας. Αν ο Αλέξης Τσίπρας δεν με είχε επιλέξει ως απόδημο στο ψηφοδέλτιο επικρατείας, δεν θα ήμουν τώρα εδώ. Και ήμουν σε θέση τιμητική, μη εκλόγιμη. Αλλά έρχονται έτσι τα πράγματα, ώστε ο ΣΥΡΙΖΑ να γνωρίσει βαριά ήττα τον Μάιο, πριν από ένα χρόνο, και να έχει μπροστά του άλλη μια δύσκολη μάχη τον Ιούνιο του 2023.
και σκέφτομαι, τι είναι αυτό που με έκανε να θελήσω να είμαι κοντά στον Αλέξη Τσίπρα, ενώ όλοι ξέραμε ότι έρχεται μια δεύτερη βαριά ήττα. Ξέρετε τι? Το γεγονός ότι έβλεπα ότι ευερχεντιθέντες από εκείνον άρχισαν να εγκαταλείπουν ή να παίρνουν αποστάσεις για να μην μπουν στο κάδρο των ηττημένων. Και τότε είπα, όχι, εγώ σε αυτόν τον έντιμο άνθρωπο θα είμαι δίπλα στην δύσκολη στιγμή του. Άγνωστος, με τις μικρές μου δυνάμεις, αλλά θα είμαι δίπλα του. Έτσι πήγα στις περιοδίες του, δίπλα του, έτσι μπήκα στη μάχη των εκλογών του Ιουνίου. Και το πράγμα θα είχε σταματήσει εκεί. Όμως, ο Αλέξης παρετήθηκε. Και έβλεπα ανθρώπους που δεν θα υπήρχαν πολιτικά χωρίς εκείνον, να περιμένουν πώς και πώς να πάρουν τη θέση του, προτού ακόμα εκλεγούν στο αξίωμα. Και φίλες και φίλοι, αυτό εμένα δεν μου άρεσε. Ήταν κόντρα στις αρχές μου. Ήταν κόντρα στην συνείδησή μου. Ήταν μια κοροϊδία προς όλους όσοι είχαν εμπιστευτεί αυτό εδώ το κόμμα. Και έτσι μπήκα στη μάχη της εκλογής Προέδρου. Ανέτοιμος. Ανέτοιμος. Με μισά ελληνικά. 14 χρόνια είχα ζήσει στην Ελλάδα, 21 στην Αμερική. Με μισά ελληνικά, αλλά με ολόκληρη ψυχή. Και με ένα όραμα διαφορετικό για το μέλλον αυτού του τόπου. Και ήρθατε εσείς και φέρατε τα πάνω κάτω. Και ήρθε ο περήφανος λαός του ΣΥΡΙΖΑ και σχημάτισε ουρές ορών. Και κάνατε το θαύμα. Γιατί πάντα ο λαός το κάνει το θαύμα και όχι οι ηγετίσκοι που κάνουν εφήμερες συμμαχίες. Εσείς με φτιάξατε. Σάρκα από τη σάρκα σας είμαι. Σε εσάς τα οφείλω όλα. Σας αγαπώ κι εγώ. Σας αγαπώ κι εγώ. Ευχαριστώ. Και όταν έγινα πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, νομίζετε ότι περίμενα αυτό που θα ακολουθούσε? Με φανταζόμουν την επόμενη μέρα της εκλογής μου να αρχίζω μαθήματα γλώσσας και πολιτικής ιστορίας. Και ξαφνικά βρέθηκα στο επίκεντρο ενός μίσους, μιας μανιασμένης επίθεσης. Και σάστησα, δεν σας το κρύβω, σάστησα. Εγώ ήξερα ότι σε ένα κόμμα συντρόφων, όποιος χάνει μένει και πάμε όλοι μαζί μπροστά. Και υπήρχαν μέρες που δεν είχα κοιμηθεί ούτε ένα λεπτό. Μαθήματα ελληνικών, για να μπορώ να εκφραστώ καλύτερα, και ταυτόχρονα μάχη για να στηθεί και να σταθεί όρθιο ένα κόμμα ύστερα από διπλή διάσπαση. Και ταυτόχρονα το σύστημα Μητσοτάκη να στείνει πάρτι. Τι ωραία, ΣΥΡΙΖΑ τέλος. Θα έχουμε τον Ανδρουλάκη να κοιμάται και εμείς θα διάσουμε τα ταμεία. Και τότε εσείς, ο λαός του ΣΥΡΙΖΑ, οι προοδευτικοί πολίτες, είπατε το δεύτερο συνεχόμενο μεγάλο όχι. Όχι, δεν θα αφήσουμε αυτήν την παντοδύναμη, διεφθαρμένη κυβέρνηση να διαλέξει την αντιπολίτευση που τη βολεύει. Και αναστήσατε τον ΣΥΡΙΖΑ και δώστε προοπτική στην δημοκρατική παράταξη της χώρας μας. Και σας ευγνωμονώ για αυτό. Από τα βάθη της καρδιάς μου σας ευγνωμονώ γι' αυτό. Και έτσι μπορέσαμε να ασχοληθούμε επιτέλους με τα σημαντικά. Ανοίξαμε το κόμμα μας. Μπήκαν οι καλύτεροι επιστήμονες στο think tank μας, νέα στελέχη
με δυναμισμό άρχισαν να έρχονται δίπλα μας και δίπλα στα παλιά και τα έμπειρα. Και έχουμε ακόμα πολύ νέο και ικανότατο κόσμο να αναδείξουμε και να ανακοινώσουμε στα επόμενα think tanks. Πάρα πολλούς. Και συγχρόνως, φτιάξαμε το καλύτερο ευρωψηφοδέλτιο από όλα τα κόμματα. Γιατί αντί να το επιλέξει ο πρόεδρος με μια κλειστή ομάδα, το ψηφίσατε εσείς. Εσείς, τα μέλη και οι φίλοι του ΣΥΡΙΖΑ. Και αρχίσαμε να παράγουμε θέσεις. Όχι στον αέρα, αλλά κοστολογημένες. Για την ακρίβεια, την υγεία, την εργασία, το κράτος δικαίου, την ασφάλεια, τη φορολογία, τη στέγη. Τα είδε όλη η Ελλάδα στην τηλεόραση. Τα έχει ακούσει από όλα τα στελέχη μας. Και από εκεί που η κυβέρνηση έλεγε «Δεν έχετε προτάσεις», τρόμαξε και άρχισε άλλο παραμύθι. Τώρα λέει «Πού θα βρείτε τα λεφτά». Να τα λοιπόν, όλα κοστολογημένα. Το γενικό λογιστήριο του κράτους μας δικαίωσε. Το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ βγαίνει. 45 δις, λένε, και δεν τρέπονται. Όσο η ΦΕΤΑ κοστίζει 6,28 ευρώ, τόσο κοστίζει και το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ 45 δις. Στα 2,7 δις το γενικό λογιστήριο κοστολογεί το πρόγραμμά μας για την ακρίβεια. Και αντίβαρο για μας είναι έσοδα 3,2 δις από την φορολόγηση των υπερκερδών. Την φορολόγηση των υπερκερδών που δεν τολμά να κάνει η Νέα Δημοκρατία. Γιατί εκείνη επιλέγει τις τράπεζες και όχι τους απλούς πολίτες που ασφιχτιούν. Αυτή είναι η πολιτική της επιλογή. Και από εκεί και πέρα, το φορολογικό πρόγραμμα που ταράζει τα νερά με μηδέν κόστος. Διότι αναδιανέμει τον πλούτο. Ελάφρυνση στα φυσικά πρόσωπα με εισόδημα ως 100.000 ευρώ. Επιβάρυνση για όσους βγάζουν από 200.000 ευρώ και πάνω. Μείωση του φορολογικού συντελεστή στο 17% για τα νομικά πρόσωπα που έχουν κέρδος έως 220.000 ευρώ. Το 97% των επιχειρήσεων. Επιβάρυνση για τις μεγάλες εταιρείες με έσοδα πάνω από 220.000 ευρώ. Γενναίες μειώσεις των ένφια για περιουσίες ως 500.000 ευρώ. Επιβάρυνση από εκεί και πάνω. Αυτή είναι η πρόταση μιας προοδευτικής ανεξάρτητης παράταξης. Αυτή είναι μια δίκαιη πρόταση για την κοινωνία μας. Και θα ρωτήσετε, είναι ο ΣΥΡΙΖΑ έτοιμος να κυβερνήσει αύριο? Εγώ θα σας απαντήσω λέγοντας και πάλι την αλήθεια. Εάν κυβερνούσαμε αύριο, πάλι καλύτερα από την Νέα Δημοκρατία τα πηγαίναμε. Υπάρχουν πολλοί αξιόλογα στελέχη που θα αναλάμβαναν νευραλγικούς τομείς στην οικονομία, στην υγεία, στην παιδεία, στην ασφάλεια. Αλλά το βασικότερο, ξέρετε ποιο θα ήτανε? Θα κοβόταν επιτέλους το δάχτυλο που μπαίνει στο μέλι. Καλό το πάθος, καλύτερη ψήφος. Η αλήθεια είναι ότι για να κυβερνήσουμε όπως θα θέλαμε, για να ανατάξουμε την χώρα ύστερα από τέτοια λέλαπα, χρειαζόμαστε ένα πρόγραμμα για κάθε τομέα της ζωής των πολιτών. Και γι' αυτό απαιτείται ένας χρόνος πολύ σκληρής δουλειάς. Ζητώ λοιπόν από σας ένα μεγάλο ρήγμα. Να στείλετε ηχηρό μήνυμα αλαζονία τέλος στη Νέα Δημοκρατία, για να μην έχουμε
3 χρόνια ασίδωτης μοναρχίας μπροστά μας. Να ενισχύσετε τον ΣΥΡΙΖΑ, ώστε το μόνο κόμμα χωρίς εξαρτήσεις να γίνει η ισχυρή αντιπολίτευση που χρειάζεται η χώρα. Και να μας δώσετε τη δύναμη, ώστε ανοίγοντας το κόμμα με νέα στελέχη, με τους καλύτερους, να γίνουμε η μεγάλη προοδευτική παράταξη και να εκπονήσουμε αυτό το πρόγραμμα που θα αναγεννήσει την Ελλάδα και τις ζωές μας. Και φίλες και φίλοι, σας το είπα από την αρχή. Σήμερα θα σας πω τις μεγάλες αλήθειες. Πού είμαστε έτοιμοι και πού δεν είμαστε. Τι καταφέραμε και τι όχι ακόμα. Και εσείς θα κρίνετε αν θα στηρίξετε αυτούς που σας κοροϊδεύουν εδώ και 5 χρόνια ή αν θα δώσετε την ευκαιρία σε εμάς που δεν είμαστε αλάνθαστοι αλλά κάνουμε μια καινούργια αρχή με πάθος και εντιμότητα προσπαθώντας για τις ζωές μας, για την πατρίδα μας, για τον πολιτισμό μας, για το περιβάλλον, για τη δικαιοσύνη, για τα ζώα, για κάθε τι που πρέπει να γίνει για να γίνουμε επιτέλους μια σύγχρονη κοινωνία. Οι μεγάλες αλήθειες όμως δεν αφορούν μόνο το ΣΥΡΙΖΑ. Αφορούν πρωτίστως εμένα. Και η αυτοκριτική πρέπει να είναι γενναία. Θα μου πείτε, τώρα, Δευτέρα, πριν τις εκλογές, θα κάνεις την αυτοκριτική σου? Φυσικά. Αυτός είμαι. Θα πάω στην κάλπη με όλη μου την αλήθεια. Όλους αυτούς τους μήνες, λοιπόν, δημιουργήθηκε για μένα μια δημόσια εικόνα που δεν είναι πάντα η πραγματική μου εικόνα. Η προπαγάνδα της Νέας Δημοκρατίας κατασκεύασε για μένα την εικόνα ενός ανθρώπου που δεν κόπιασε ποτέ, που του ήρθαν όλα εύκολα. Γιατί μόνο έτσι μπορούν να με καταστήσουν ανώδυνο αντίπαλο απέναντι σε έναν πρωθυπουργό που πραγματικά δεν κόπιασε ποτέ, που είναι ζάπλουτος και που τα βρήκε όλα έτοιμα. Όμως, κάποιες φορές συνέβαλα και εγώ στην δημιουργία αυτής της εικόνας. Από υπερπροβολή ή ίσως από απειρία να διαχειριστώ την δημοσιότητα και τον τηλεοπτικό φακό. Όπως και από τις διαφορετικές παραστάσεις που είχα στη δική μου ζωή. Γιατί ξέρετε, στην Αμερική το να δείχνεις τα σπίτια σου είναι απόλυτη διαφάνεια. Αυτός είμαι. Δεν έχω τίποτα να σας κρύψω. Αλλά εδώ στην Ελλάδα μπορεί εύκολα να μεταφραστεί σε επιδειξιομανία και σε αυτοπροβολή. Και αν αυτό είναι αυτό που έχει εκλάβει κάποιος, ζητώ συγγνώμη γι' αυτό. Αλλά η ζωή μου δεν είναι αυτή ενός τέτοιου ανθρώπου. Είναι γεμάτη από ρογμές, από κορυφώσεις και μεγάλες πτώσεις. Καταρχάς, δεν γεννήθηκα πλούσιος. Η γιαγιά μου στην Κρήτη στο σπιτάκι της, η μητέρα μου, αριστούχος της οδοντιατρικής εδώ, στη Θεσσαλονίκη, να δουλεύει νύχτα μέρα για να στηρίξει τα πρώτα βήματα του πατέρα μου όσο ζούσαμε σε ένα μικρό διαμέρισμα στην Πειραιά. Αυτές είναι οι πρώτες μου εικόνες. Και ύστερα, μια τεράστια επιχειρηματική επιτυχία του πατέρα μου και ύστερα, η εξαπάτησή του, το παραδικαστικό, η πτώση. Αρχικά δεν είχα πολλά και μετά είχα τα πάντα. ΕΚΑΛΗ, Κολέγιο Αθηνών. Και ξαφνικά βρέθηκα στα 14 μου να έχω μόνο μία επιλογή για ένα καλό μέλλον. Ένα εισιτήριο και μία υποτροφή για την Αμερική. Σιγά βρε Στέφανε, θα πείτε, ξεριζώθηκες για να πας στο καλύτερο λύκειο των ΗΠΑ. Το κατανοώ. Αλλά θέλω να έρθετε στη θέση ενός παιδιού 14 χρονών που πρέπει να αφήσει την οικογένειά του και τον τόπο του για να μπορέσει να έχει κάποιο μέλλον. Και εκεί οφείλεται το γεγονός ότι με ενδιαφέρει τόσο πολύ να φτιάξουμε ένα κράτος κοινωνικής προστασίας, αξιοκρατίας και ευκαιριών για όλους,
ώστε να μην είναι αναγκασμένα τα παιδιά μας να φεύγουν έξω για να πετύχουν τα όνειρά τους. Πήρα λοιπόν στην Αμερική και έδωσα τον αγώνα μου. Μπήκα σε ένα από τα καλύτερα πανεπιστήμια υποτροφία με το σπαθί μου και όχι επειδή είχα παπά πρωθυπουργό. Και δούλεψα στην πιο ανταγωνιστική αγορά του κόσμου με τον ιδρώτα μου. Όχι, δεν είχα παπά πρωθυπουργό να με βάλει στην Εθνική Τράπεζα με 10.000 ευρώ το μήνα. Και πέτυχα και τους μισθούς μου και τα μπόνους μου με τη δική μου αξία, γιατί έφερνα κέρδη στην εταιρεία. Δεν έφερνα ζημιές όπως ο πρωθυπουργός, μέχρι να έρθει ο μπαμπάς του να του πει «Μην ανησυχείς, αφού δεν τα καταφέρνεις, τα πας στη Βουλή, έχουμε οικογενειακό στασίδι εδώ, εδώ και έναν αιώνα». Και κοιτάζοντας πίσω, λέω ότι ήμουν τυχερός. Τυχερός γιατί βίωσα έντονα και τον ουρανό και τον κρεμό. Γιατί πέτυχα με τον ιδρώτα μου και γιατί και το τελευταίο μου δολάριο είναι φορολογημένο σε μια χώρα που αν φοροδιαφύγεις πας φυλακή. Γιατί στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής με το IRS δεν παίζεις, ούτε μπορείς να ξεφύγεις αν έχεις αδιευκρίνιστα δείχνοντας την υγρασία στο ταβάνι του σπιτιού σου. Εκεί οι φορολογικές και δικαστικές αρχές είναι αμήλικτες, ακόμη και για περιπτώσεις φοροδιαφυγής λίγων δολαρίων. Και έρχονται σε έναν άνθρωπο που έβγαλε με το μόχθο του τα χρήματά του και για φτηνή κομματική προπαγάνδα τον αποκαλούν απατεώνα και του ζητούν το πόδεν έσχεστο, είναι προθεσμία υποβολής λίγη στις 30 Ιουνίου. Και ποιο είναι το άκρο νάωτον του παραλόγου? Ζητούν επίμονα από μένα να υποβάλω το πόδεν έσχεστο μου, που δεν ήμουνα στην Ελλάδα και δεν είχα σχέση με την πολιτική και το δημόσιο χρήμα, ενώ το σύστημα δεν λειτουργεί για τους ίδιους. Το ηλεκτρονικό σύστημα. Γιατί είναι τόσο απατεώνες και τόσο ανίκανοι μαζί που δεν έχουν καταφέρει να ανοίξουν την ηλεκτρονική πλατφόρμα για να αποβάλουμε το πόθεν έσχες μας όλοι υπόχρεοι. Είναι το ψηφιακό κράτος που διαφημίζουν. Άλλη μια απάτη μιας κυβέρνησης που τρώει τα κονδύλια και τα αφήνει όλα πίσω μισά. Και γι' αυτό λοιπόν σας παρουσιάζω την περιουσιακή μου κατάσταση εδώ μπροστά σας. Διότι παρότι δεν έχω ακόμη την νομική υποχρέωση να το κάνω, είναι για μένα ύψιστη τιμή. Γιατί εν τέλει σε εσάς λογοδοτώ, στον ελληνικό λαό. Βλέπετε πίσω μου τα στοιχεία για όλο το 2023. Και είναι ό,τι σας έχω πει. Δεν σας κοροϊδεύσα παριστάνοντας τον οικονομικά αδύναμο για να κερδίσω την ηγεσία της αριστεράς. Η δική μου αριστερά δεν είναι στο πορτοφόλι μου. Η δική μου αριστερά είναι στην ψυχή μου. Είναι η ανθρωπιά, η ελεγγύη, το μοίρασμα, το δίκαιο, το να πονάς για τον άλλον και να θες να μπορούν να προκόβουν οι πολλοί και όχι οι λίγοι. Ένα, τα περιουσιακά στοιχεία αφορούν και εμένα και τον Τάιλερ. Το λέω για τα πληρωμένα πιστόλια του Μαξίμου που ετοιμάζονται να το χτυπήσουν. Δεν πολιτεύετε, δεν σας θέει σε τίποτα, εδώ χτυπήστε, εμένα χτυπήστε. Δύο, βλέπετε να έχω συμμετοχή σε δύο εταιρείες. Η μία από αυτές, η Ελλοδαπή, μεταβιβάστηκε στις αρχές του 2024, αμέσως μόλις πληροφορήθηκα
ότι δεν μου επιτρέπει να κατέχω αλλοδαπή εταιρεία ο ελληνικός νόμος. Και βλέπετε τώρα τα συγκριτικά στοιχεία με εκείνα του Πρωθυπουργού του 2021, είπαμε, από τότε και μέχρι σήμερα η ηλεκτρονική πλατφόρμα αγνοείται. Αυτός είναι, λοιπόν, ο μόνος πολιτικός αρχηγός, εγώ, που έχει παρουσιάσει στον ελληνικό λαό τα τρέχοντα περιουσιακά στοιχεία του. Όχι προπέρσινα ξινά στα φύλλα. Και καλώ τον Πρωθυπουργό, όπως βρίσκω τρόπο να σας παρουσιάσω τα εισοδήματά μου για το 2023, να παρουσιάσει και εκείνος τα δικά του τώρα, πριν από τις ευρωεκλογές. Ζητώ από το γραφείο του να απαντήσει στο Excel που στέλνει τώρα το γραφείο μου σε εκείνον, για να περάσει και εκείνος τα δικά του στοιχεία του 2023 και να τα δημοσιοποιήσει πριν τις ευρωεκλογές. Να ξέρουμε πόσα ακόμα ακίνητα προστέθηκαν στη μονόπολη των ακινήτων του. Αλλά αλήθεια, αλήθεια, γιατί δεν ανοίγετε την ηλεκτρονική πλατφόρμα για να δηλώσετε κι εσείς τα περιουσιακά στοιχεία του 2022 και 2023? Είναι μόνο η επιτελική αχρηστία ή και εδώ θέλετε να συγκαλύψετε κάτι? Και βλέπετε λοιπόν δίπλα-δίπλα τα περιουσιακά μας στοιχεία. Και ρωτάω, εγώ ήμουν επιχειρηματίας στην Αμερική. Με τον ιδρώτα μου βγήκαν αυτά τα χρήματα και με τα εξαιρετικά οικονομικά αποτελέσματα που έφερνα. Μόνο το 2022 έβγαλα 49,8 εκατομμύρια κέρδος για τους επενδυτές μου. Δηλωμένα στο χρηματιστήριο στη Νέα Υόρκη. Πώς ο κύριος Μητσοτάκης έγινε τόσο πλούσιος με το μισθό του βουλευτή? Πώς απέκτησε 39 κίνητα με το μισθό του βουλευτή? Και πού είναι η offshore στα νησιά Cayman που αποκαλύφθηκε στα Paradise Papers? Και πού είναι το σπίτι του Βολτέρου? Όχι, φίλες και φίλοι, δεν είναι μέσα στα 39 κίνητα που δηλώνει, κάπου χάθηκε στο μέτρημα. Πού χάθηκε, κύριε Πρωθυπουργέ, ολόκληρος Βολτέρος? Κύριε Πρωθυπουργέ, μπορεί να έχετε πανεύκολο το ψέμα, όμως υπάρχει και κάτι που λέγεται αξιοπρέπεια. Και τουλάχιστον, ο Αλ Καπόνε δεν ζητούσε να δει τις φορολογικές δηλώσεις έντιμων πολιτών. Το καθεστώς έβαλε ένα ολόκληρο σύστημα να ρίχνει λάσπη καθημερινά πάνω μου για να κολλήσει ρετσινιά πάνω μου. Και είναι έτοιμο να συνεχίσει. Το μαξί μου περιμένει τη δημοσιοποίηση των περιουσιακών μου στοιχείων και να δώσει ψέματα και λάσπη στο πρώτο θέμα. Εδώ δεν τράπε για να του δώσει μονταρισμένο υλικό για τις ψυχές που δολοφονήθηκαν στα Τέμπη. Θα διστάσει να δολοφονήσουν το χαρακτήρα του πολιτικού σου αντιπάλου? Και ενημερώνω λοιπόν όλο αυτό το σάπιο σύστημα. Θα είμαι εδώ όρθιος απέναντί σας. Μέχρι τέλους. Δεν θα σας επιτρέψω να με σπηλώσετε. Η λάσπη σας επιστρέφεται. Όσο περιτύλιγμα και να έχουν βάλει στη λέξη δεξιά, τελικά η ιστορία επαναλαμβάνεται σε τόσα πράγματα. Ξέρετε τι είναι να προσπαθείς να υπερασπιστείς την εντιμότητά σου? Ξέρετε τι είναι να προσπαθείς να αποδείξεις ότι δεν είσαι ελέφαντας? Σε ποιους? Στους ελέφαντες που κατασπαράζουν το δημόσιο χρήμα? Στα μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου που χρωστάνε στις τράπεζες 15 εκατομμύρια ευρώ και κάνουν συλλογή ακινήτων? Στο κόμμα που ενώ χρωστάει μισό δισεκατομμύριο ευρώ, βρίσκει πώς άραγε και πληρώνει τον κύριο Γκρίνμπεργκ
και μια πανάκριβη διαδικτυακή καμπάνια. 172.000 ευρώ μέσα σε ένα μήνα έχει εξοδεύσει η Νέα Δημοκρατία μόνο στην Google. Τα διπλάσια από ότι όλα τα άλλα κόμματα στην Ελλάδα μαζί. Και μάλιστα περισσότερα από όλα τα κόμματα στη Γερμανία. Με πληθυσμό 8 φορές παραπάνω. Και κανένας σε αυτό το σάπιο σύστημα δεν τους ρωτάει πόθεν όλα αυτά. Πώς θα αλλάξει κάτι στην Ελλάδα εάν δεν ρωτάμε στο πολιτικό χρήμα πόθεν από αυτούς που μας κυβερνάνε. Οι λύκοι κατηγορούν το πρόβατο. Όμως, καμιά φορά, το δίκιο νικάει. Και μακάρι να νικάει πιο συχνά από εδώ και πέρα. Όμως πέρα από το προσωπικό, υπάρχει ένα τεράστιο ηθικό θέμα εδώ. Ο νόμος για το πόθεν έσχες είναι ντροπιαστικός. Είναι ένα πόθεν έσχος, όπου δημοσιεύουν οι πολιτικοί τις αμύθιτες περιουσίες τους και κανείς δεν ξέρει από πού απέκτησαν τα χρήματα. Και δεσμεύομαι ενώπιόν σας για δύο πράγματα. Πρώτον, δεν θα καταθέσω μόνο το πόθεν έσχες αυτού του κατάπτυστου νόμου που δηλώνεις δεκάδες σπίτια, αλλά όχι πώς τα απέκτησες και θεωρείσαι νόμιμος. Θα παρουσιάσω δημόσια, όταν έχω όλα τα έγγραφα από το IRS και τα έχω ήδη ζητήσει, κάθε μου περιουσιακό στοιχείο και πώς απέκτησα τα εισοδήματά μου από το πρώτο μου μέχρι το τελευταίο μου δολάριο. Και δεύτερον, με κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, ο νόμος και το πόθεν έσχες θα αλλάξει. Όποιος δεν μπορεί να δικαιολογήσει το πόθεν της περιουσίας του, δεν θα έχει θέση στην πολιτική. Τελεία και παύλα. Σε θυμάμαι. Σας το είχα πει από την αρχή. Την αλήθεια μου σας την καταθέτω σήμερα, την πιο βαθιά μου αλήθεια. Και με ρωτούν πολλοί από κόσμο που συναντώ στο δρόμο μέχρι στενούς μου φίλους. Γιατί άφησες μια στρωμένη ζωή και ήρθες εδώ για να μπλέξεις με την πολιτική και μάλιστα στην σκοτεινή εποχή Μητσοτάκη για να αμφισβητούν το ήθος σου, την εντιμότητά σου, για να σε λένε ξένο, για να κάνουν bullying στις επιλογές σου και να σε κάνουν κομματάκια καθημερινά μέσα από το αδιανόητο σύστημα προπαγάνδας τους. Με ρωτάει ο κόσμος όλη την ώρα. Και όμως, είτε το πιστεύετε, όντως μου αρέσουν τα δύσκολα, ναι. Αλλά είναι πιο βαθύ από αυτό. Και είτε το πιστεύετε είτε όχι, παρόλες τις συμπληγάδες του συστήματος, της προπαγάνδας, των ισοκομματικών προβλημάτων που είχαμε στην αρχή, εγώ, εδώ, είμαι καλά με την ψυχή μου. Γιατί για 21 χρόνια ήμουν ένα δέντρο που ζούσε χωρίς τις ρίζες του. Γιατί οι ρίζες μου ήταν πάντα εδώ, στην Ελλάδα, των γονιών μου και των παππούδων μου. Γιατί αυτό που κάποιοι λένε Αμερικανάκι, μέσα μου ήταν πάντα ένας Έλληνας που ήθελε να ενωθεί με τις ρίζες του. Ένας Έλληνας που ήθελε να έρθει να προσφέρει στον τόπο του. Και γι' αυτό θα μείνω πάντα εδώ. Γιατί για μένα δεν υπάρχει άλλος τόπος, δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Και αυτόν τον μόνο δρόμο σας καλώ να τον διανύσουμε μαζί. Για μια Ελλάδα με κοινωνική προστασία για όλους. Με ισχυρό κοινωνικό κράτος, ώστε να μην μένει κανένας πίσω, κανένας μόνος. Για ένα κράτος που θα λειτουργεί με διαφάνεια και αξιοκρατία. Αυτό το πράγμα που κρατά τόσους νέους
στην ηλικία μου που έχουν εκδιωχθεί από τη χώρα μας. Για μια ηγεσία που δεν μοντάρει, δεν θα παζώνει, δεν θα συγκαλύπτει. Για μια δικαιοσύνη, για μια δικαιοσύνη που θα είναι πραγματικά ανεξάρτητη και θα αφήνεται ελεύθερη από πολιτικές παρεμβάσεις να κάνει δουλειά της. Για ποιοτική δημόσια υγεία που θα προστατεύει τον πολίτη και θα σέβεται τους γιατρούς και τους υγειονομικούς απέναντι σε ένα σύστημα που τους αποκαλεί κάφρους και ανθρωπάκια για να μπορεί να κάνει business με τις ανθρώπινες ζωές. Για στέγη προστατευμένη από την ασυδοσία των fans. Για ασφάλεια με μια σύγχρονη αστυνομία που δεν θα αφήνει τη χώρα στο έλεος της Greek Mafia. Για εθνική κυριαρχία, για μια πατριωτική αριστερά που δεν θα τρέμει ούτε μπροστά στον Ερντογάν, ούτε μπροστά στο Ράμα, ούτε μπροστά στο Βεμερό. Για μια υπερήφανη και αδέσμευτη εξωτερική πολιτική που δεν θα διστάζει να σταθεί πλάι στο δίκαιο ενός λαού όπως κάναμε εμείς με την Παλαιστίνη. Που πήγαμε εκεί, γιατί εκεί μας οδήγησε η συνείδησή μας πλάι στον άνθρωπο που πάσχει για να ζητήσουμε εκεί επί τόπου το τέλος της θηριωδίας και την άμεση αναγνώριση του Παλαιστινιακού κράτους σε μια ειρωνική συμβίωση διαρκείας με το Ισραήλ. Για να δείξουμε έμπρακτα ποια είναι η σωστή πλευρά της ιστορίας. Και ταυτόχρονα, ο δρόμος που έχουμε να διανύσουμε ως η μεγάλη προοδευτική παράταξη αυτού του τόπου είναι ο δρόμος του αύριο για μια οικονομία υψηλής προστιθέμενης αξίας, για φορολογική δικαιοσύνη, για βιώσιμη ανάπτυξη, για μια σύγχρονη πολιτική πρόταση για το περιβάλλον και πρόθεση τεχνολογιών για τη μείωση του οικολογικού αποτυπώματος, για επένδυση στην καινοτομία και στην έρευνα. Φίλες και φίλοι, οι εκλογές της Κυριακής είναι η τελευταία ευκαιρία για αξιοπρέπεια. Είναι η τελευταία ευκαιρία να συμμαζευτεί η κυβέρνηση της Αλαζονίας που λέει ψέματα για η τιμή της φέτας, του λαδιού, των απορρυπαντικών που σας έχει αφήσει μόνους απέναντι στην ακρίβεια. Λες και το να πηγαίνεις στο σούπερ μάρκετ είναι κάποιο βίντεο game επιβίωσης. Που συναντά τη γιαγιά με τα 440 ευρώ σύνταξη και 300 ευρώ ενίκιο και τη ρωτάει, σε βοηθάει η εκκλησία? Και μετά λέει ψέματα ότι την έφερε ο επίσκοπος. Όσο εκείνη λέει ότι κανένας δεν τη βοηθά. Λέει για άλλη μια φορά ψέματα. Που εξαπολύει καθημερινά τον στρατό των αίμιστων δημοσιογράφων και τρόλ να παραπληροφορεί τον κόσμο. Η αφρική σκόνη φταίει για τη νέα άνοδο στη τιμή του ρεύματος. Και ο καύσωνας φταίει για τη νέα άνοδο στη μέση τροφίμων. Μετά την Κυριακή, για 3 ολόκληρα χρόνια δεν υπάρχουν άλλες εκλογές. Μετά την Κυριακή θα έχουμε είτε πραγματική δημοκρατία, είτε σκέτη αλαζονία. Ή τώρα, ή ποτέ. Ή ψηφίζουμε, ή σκύβουμε το κεφάλι. Σκύβουμε το κεφάλι στη μισή ζωή που μας εξασφαλίζουν. Στη μισή ζωή που δεν μας φτάνει, δεν μας αξίζει, δεν μας εμπνέει. Η σταθερότητά τους είναι η στασιμότητα στη μισή ζωή, στη σκεφτή ζωή.
Για 5 χρόνια μας συνήθισαν να κοιτάμε προς τα κάτω, σαν να είναι το μπόι μας η σκιά μας, φοβισμένοι να αρκούμαστε στο λίγο και να περιμένουμε ένα πας για να προσκυνούμε τον Μωυσή του ελάχιστου. Σας ζητώ να ξεφοβηθείτε. Σας ζητώ να κοιτάξετε ψηλά στην ολόκληρη ζωή, στη δική σας ζωή. Όχι, τα όνειρα δεν είναι μόνο για αυτούς που έχουν μέσο ή ένα επίθετο λαχείο. Είμαστε εδώ για να διεκδικήσουμε μια καλύτερη ζωή τώρα, για μια Ελλάδα αντάξια των προσδοκιών μας. Μια πατρίδα που δεν θα σε πληγώνει, αλλά θα σε κάνει υπερήφανο. Ένα κράτος που θα παρέχει ισότιμα ευκαιρίες σε όλους τους πολίτες του. Μιλήστε. Μιλήστε με τους δικούς σας ανθρώπους. Μιλήστε τους για το σχέδιο του ΣΥΡΙΖΑ για μια ισχυρή προοδευτική αντιπολίτευση σήμερα και για μια δημοκρατική κυβέρνηση εναλλακτική στις επόμενες εθνικές εκλογές. Είναι στα χέρια σας. Βοηθήστε τους να νικήσουν τον φόβο χάρη στον οποίο κυβερνάει η Νέα Δημοκρατία. Στηρίξτε τους ώστε να βάλουν στη θέση του φόβου την ελπίδα. Και ξέρω, πολλοί σας έχουν υποσχεθεί την ελπίδα. Ξέρω ότι έχετε απογοητευτεί. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να σπάσουμε αυτήν την κατάρα μαζί. Γιατί σύγχρονη αριστερά σημαίνει να έχει ο ένας τον άλλο. Και η νίκη θα έρθει μόνο αν είμαστε όλοι μαζί. Στην καθημερινότητα και στην κάλπη. Και μια καλύτερη ζωή. Για να κερδίσουμε αυτό που χάσαμε τα τελευταία χρόνια. Ζωή με αξιοπρέπεια. Ζωή που να αξίζει να ζεις την κάθε μέρα της, τόσο απλό. Η ουσία της πολιτικής είναι να μπορεί ο κάθε πολίτης να διεκδικήσει την ευτυχία του σε αυτόν εδώ τον τόπο. Και με τη στήριξή σας στις ευρωεκλογές θα υπάρχει μια νέα ελπιδοφόρα μέρα για τη χώρα μας. Θα ξημερώσει. Και σε αυτή τη νέα μέρα, όπως πάντα, όσοι μας στηρίξετε, έχετε τη δέσμευσή μου και το λόγο μου. Δεν θα σας προδώσουμε ποτέ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Πάμε δυνατά στις 9 Ιουνίου. Η αλλαγή έρχεται. Η σύγχρονη αριστερά ξεκινά μια νέα μέρα. Ένα χρόνο μετά. Θα πάμε δυνατά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ Θεσσαλονίκη. Ευχαριστώ φίλες. Ευχαριστώ φίλοι. Ευχαριστώ πολύ. Πώς σε λένε? Πώς? Πενταφυλένια. Πολύ όρθο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Να είστε καλά.